Today's words of wisdom, knowing God is the highest virtue, will be presented in Greek and English with subtitles in Arabic, Aulaxese or Vietnamese, Chinese, Dutch, English, French, German, Hebrew, Hindi, Hungarian, Indonesian, Italian, Japanese, Korean, Mongolian, Persian, Polish, Portuguese, Punjabi, Romanian, Russian, Spanish, Thai, Urdu and Turkish. Ελλάς, μία αρχαία χώρα με ιστορία άνω των 3.000 ετών. Για αιώνες, η Ελλάδα θεωρείται η γενέτειρα των ιδεών της δημοκρατίας, της φιλοσοφίας και των βασικών αξιών και αρχών κάθε τέχνης και επιστήμης. Συναρπαστικές ιστορίες για μυθικούς Έλληνες θεούς και ήρωες έχουν εμπλουτίσει την παγκόσμια λογοτεχνία. Η επίδραση του ελληνικού πολιτισμού είναι απροσμέτρητη, γιατί ο κόσμος δεν θα ήταν ίδιος χωρίς τον Όμηρο, τον Σοφοκλή, τον Αριστοφάνη, χωρίς Έσιπο ή Σοκράτη, Πλάτωνα, Αριστοτέλη, Πυθαγόρα, τον μεγάλο Διονύση τον Αρεοπαγίτη, την Ιπατία και πολλούς άλλους Αγίους και θείες της ευλογημένης ελληνικής γης. Η Ελλάδα διατηρεί φιλικούς δεσμούς με όλα τα έθνη του κόσμου. Τιμά την αλληλεγγύη και αποτελεί ίσχυρο συνδρομητή κάθε ανθρωπιστικής βοήθειας. Η θρησκεία παίζει σπουδαίο ρόλο στην Ελλάδα. Στην θρησκευτική της παράδοση υπάρχουν επίσημα σχεδόν 200 ημέρες νηστείας. Δεν καταναλώνεται τίποτα ζωγικό, πράγμα που σημαίνει όχι κρέας, γάλα, τυρί, βούτυρο, ψάρια και αυγά. Στην Ελλάδα υπάρχει θρησκευτική ελευθερία και σεβασμός για κάθε θρησκεία, με καθολικές εκκλησίες, τζαμιά και βουδιστικούς ναούς σπαρμένους στην χώρα. Μετά από ειλικρινείς προσκλήσεις αναζητητών της αλήθειας, η ανώτατη δασκάλα Τσίνχάι ήρθε στην Αθήνα, πρωτεύουσα της Ελλάδας, ως μέρος της Ευρωπαϊκής Περιοδίας Διαλέξεων σε 18 χώρες, για να μοιραστεί το μήνυμα της ειρήνης και της αγάπης. Αυτό το γράμμα στάλθηκε στην ανώτατη δασκάλα Τσίνχάι μετά την επίσκεψή της στην Ελλάδα. Αγαπητή δασκάλα Τσίνχάι, όταν κάποιος επισκέπτεται μια χώρα για πρώτη φορά, θεωρείται επίτιμος επισκέπτης. Ήρθα κι εγώ στη διάλεξή σας να ακούσω αυτά που είχε να πει ένας επισκέπτης. Ανταυτού, ανακάλυψα ότι επισκεφτήκατε την Ελλάδα ως υψηλή οικοδέσποινα που παρέθεσε ενώπιόν μας πνευματικό συμπόσιο και ειρηνική τράπεζα. Η καρδιά μου συγκλονίστηκε όταν μας υπενθυμίσατε την αρχή της καταγωγής μας, που είναι από τον ίδιο το Θεό. Θα ήθελα κι εγώ να μοιραστώ μαζί σας το υπερχείλισμα των συναισθημάτων της καρδιάς μου. Σας ευχαριστώ για τις ύψιστες και αιώνιες αλήθειες, αλλά και το μονοπάτι προς αυτές που προσφέρατε. Σας αγαπώ και θα ήθελα να σας μοιάσω, για να μοιραστώ με τους αγαπημένους συνανθρώπους μου τα μυστικά της πνευματικής τους προόδου. Ταπεινά και ειλικρινά δική σας, Βίκη Χρυσικού. Εύχομαι ο Θεός να σας ευλογεί σε κάθε σας βήμα. Και τώρα σας καλούμε να ακούσετε την διάλεξη της ανώτατης δασκάλας Τσίνχάι με τίτλο «Το να γνωρίσουμε τον Θεό είναι ύψιστη αρετή», που δόθηκε στην Αθήνα, Ελλάδα, στις 20 Μαΐου 1999. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Welcome, ladies and gentlemen, and seekers of the truth. Θα ήθελα να σας καλωσορίσω όλους, κυρίες και κύριοι, όσοι αναζητάτε την αλήθεια. This is the 8th city of the lecture tour of Europe of Supreme Master Ching Hai. Αυτή είναι η 8η πόλη που θα επισκεφτούμε στις διαλέξεις που θα κάνει η Master Ching Hai.
I would now like to introduce to you a gentleman who is going to tell you of his own personal inner experiences since becoming initiated by Supreme Master Ching Hai. Θα ήθελα τώρα να σας συστήσω τον Κωνσταντίνο Μάνο, ο οποίος θα σας μιλήσει για τις προσωπικές του εμπειρίες, αφού του μοιηθεί από τη διδασκάλισσα Ching Hai. From a young age, I've always thought that there's been more to life than just what you can see on a physical level. Από τότε που ήμουν πολύ νέος, πίστευα ότι θα πρέπει να υπάρχει κάτι περισσότερο στη ζωή από αυτό που μπορούμε να δούμε μόνο σε ένα σωματικό επίπεδο. I always questioned perhaps where I came from, what happens when you die, and many questions like this. Πάντα με προβλημάτισε το θέμα από πού προερχόμαστε, τι συμβαίνει όταν πεθαίνουμε και τέτοιου είδους ερωτήσεις. About a year ago, a friend of mine who had been initiated gave me a sample booklet of Supreme Master Ching Hai, which I read, and it felt like the words which were coming from the book were exactly what I was looking for. Πριν από ένα χρόνο, ένας φίλος μου, ο οποίος είχε μοιηθεί, μου έδωσε ένα μικρό βιβλιαράκι της Master Ching Hai και οι απαντήσεις που βρήκα στο βιβλίο αυτό έμοιαζαν να είναι οι απαντήσεις που έψαχνα. I'd just started a vegetarian diet, and I was already starting to feel a lot of changes inside myself, purely just from the diet alone. Είχα ξεκινήσει μια χορτοφαγική δίαιτα και είχα αισθανθεί πολλές αλλαγές να συμβαίνουν μέσα μου μόνο και μόνο από τη δίαιτα αυτή. I started to feel a lot lighter, a lot more energy, and just generally my thoughts were a lot more clear. Άρχισα να αισθάνομαι ελαφρύτερος, ότι είχα περισσότερη ενέργεια και ότι ήταν πιο καθαρές οι σκέψεις μου. Along with also some spiritual reading which I did over the course of about 2 or 3 months, I started again to question where this feeling of bliss and ecstasy and fulfillment was coming from. Μαζί σε συνδυασμό μάλλον με κάποια πνευματικά βιβλία που διάβαζα εκείνη την περίοδο, δημιουργήθηκαν πάλι προβληματισμοί μέσα μου από που αισθανόμουν αυτή την εφορία, αυτή την έκσταση. Firstly, just to mention a few things, I feel a lot more fulfilled inside and also find it easier to deal with everyday problems and also with desires and worries. Πρώτα απ' όλα θα ήθελα να σας πω ότι αισθάνομαι πιο ολοκληρωμένος και ότι βρίσκω πιο εύκολα τις λύσεις στα καθημερινά προβλήματα και μπορώ να αντιμετωπίσω πιο εύκολα τις καθημερινές επιθυμίες και αναζητήσεις. I just finish by saying that through the blessing and the guidance of Supreme Master Ching Hai, through everyday practice of the Kuan Yin method, the change inside is very difficult to put into words. Δεν θα σας κρατήσω πολύ ώρα ακόμα, απλά θέλω να σας πω ότι μέσω της ευλογίας και της καθοδήγησης της υψίστης διδασκάλισσας Ching Hai και μέσω της καθημερινής εξάσκησης της μεθόδου, οι αλλαγές είναι τόσο μεγάλες που είναι δύσκολο να τις εκφράσει κανείς. So I would just like to finish just by saying again, many thanks to everybody who has worked together and has made what at first seemed impossible possible. Ολοκληρώνοντας, θα ήθελα να ευχαριστήσω και πάλι όσους εργάστηκαν και συνεργάστηκαν τόσο σκληρά, έτσι ώστε να κάνουν αυτό που φαινόταν αδύνατο εφικτό. Thank you very much. Ευχαριστώ πολύ. I would now like to introduce to you our Supreme Master Ching Hai. Θα ήθελα να σας ζητήσω λοιπόν την ανώτερη διδασκάλισσά μας, Ching Hai. Welcome, Master Ching Hai. We have been waiting and we're so enthusiastic. Σας καλωσορίζουμε, διδασκάλισσα Ching Hai. Σας περιμέναμε ανυπόμονα. Good evening. Καλό σας βράδυ. Greeks is a great country which is full of mythology about God and goddesses. Η Ελλάδα είναι μια υπέροχη χώρα η οποία είναι γεμάτη μυθολογία που πρόκειται για θεούς και θεές. And the world is still admiring the sculpture of these symbol of spiritual high attainment. Και ο κόσμος εξακολουθεί να θαυμάζει αυτή την γραφή των συμβόλων υψηλότερων στόχων. So good evening, the gods and goddesses of Greeks, the modern ones. Καλό σας απόγευμα, θεές και θεοί της Ελλάδας, οι σύγχρονοι θεοί και θεές.
I have come here to remind you of your glorious heritage. Ήρθα να σας υπενθυμίσω την υπέροχη σας κληρονομιά. In case you have remembered already, it's fine. And if you have forgotten, we come here to show you how to reclaim your glorious position. Εάν τη θυμόσαστε ήδη, αυτό είναι τέλειο. Αν την έχετε ήδη ξεχάσει, τότε ήρθαμε σήμερα να σας υπενθυμίσουμε πώς μπορείτε να την ξανααποκτήσετε. Because you are all God and goddesses, whether you remember or you've forgotten. Γιατί είσαστε θεές και θεοί, είτε το θυμόσαστε είτε όχι. If the king, if the prince has forgotten temporarily that they are royalty, that doesn't mean that they are not royalty. Αν ο βασιλιάς, αν ο πρίγκιπας ξεχάσει τη βασιλική του καταγωγή για κάποιο μικρό χρονικό διάστημα, προσωρινά δηλαδή, δεν σημαίνει ότι την χάνει. Sometimes the kings and the prince or the royal family members have to go out into the adventurous wildness, into the battle in order to protect their country or to explore some new venture, and they might temporarily have to leave their own palace. Ίσως προσωρινά ένας βασιλιάς, ένας πρίγκιπας, ένα μέλος της βασιλικής οικογένειας, να πρέπει να φύγει από το παλάτι του και να πάει σε μια περιπέτεια στην άγρια φύση ή σε μια μάχη για να προστατεύσει το βασιλειό του ή να ανακαλύψει κάτι καινούριο. And while taking adventure thus so far from their own comfort and luxury, and sometimes they might encounter danger, they might encounter problems, and then they might have temporarily forgotten who they truly are. Όσο απέχουν από το πλούτο και την άνεσή τους, ίσως να συναντήσουν κάποιο κίνδυνο, κάποια περιπέτεια και να έχουν ξεχάσει ποιος είναι. Similarly, we have wandered into this physical existence and we have forgotten our true kingdom of God. Παρόμοια, έχουμε βρεθεί σε αυτό το σωματικό κόσμο και έχουμε ξεχάσει το πραγματικό βασίλειο του Θεού. In order to reclaim it again, we have to be reminded if we could not remember by ourselves. Και αν δεν ξέρουμε πώς να το ξανααποκτήσουμε, θα πρέπει κάποιος να μας το επιθυμήσει, αν εμείς ήδη δεν μπορούμε να το θυμηθούμε από μόνοι μας. Because we are already gods and goddesses, or at least God's children, there is no need to do anything in order to become God. We just have to remember. Επειδή είμαστε θεοί και θεές, ή τουλάχιστον παιδιά του Θεού, δεν χρειάζεται να κάνουμε τίποτα για να γίνουμε θεοί. Είμαστε ήδη, πρέπει απλά να το θυμηθούμε. Unlike everything material we can touch, we can hold, and then we can see with the physical eyes, the kingdom of God, the aspect of the divine is invisible to the physical aspect. So we have to use a different way to remember it and to know it. Αντίθετα με όσα υπάρχουν σε αυτό το υλικό κόσμο, ό,τι που μπορούμε να αγγίξουμε και να δούμε τα πάντα, αυτά που υπάρχουν στο Βασίλειο του Θείου, δεν μπορούμε να τα δούμε με τα μάτια μας. Οπότε πρέπει να βρούμε κάποιο άλλο τρόπο για να τα ανακαλύψουμε. It is very, very simple to know God, to know ourselves. It's just that we don't have anyone to remind us. Είναι πολύ εύκολο να γνωρίσουμε το Θεό, να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Το θέμα απλά είναι ότι δεν έχουμε κάποιον να μας το υπενθυμίσει. So even so simple that even children can see God every day. Children from 6 years old. Τόσο απλό που ακόμα και παιδιά ηλικίας 6 χρονών μπορούν να δουν το Θεό καθημερινά. Because God really exists. Διότι ο Θεός υπάρχει. We can prove it to ourselves every day, every time. Και μπορούμε να το αποδείξουμε στον εαυτό μας καθημερινά. Κάθε φορά μπορούμε να το αποδείξουμε. Just like we can prove with physics, science, that some things, certain matter exists, we can prove with spiritual science that God and the kingdom of heaven do really exist, and we can have access to it whenever we want to. Και όπως μπορούμε να αποδείξουμε μέσω των φυσικών επιστημών ότι τα τάδε πράγματα υπάρχουν, έτσι μπορούμε να εξηγήσουμε και μέσω των πνευματικών και των ψυχικών επιστημών ότι υπάρχει ο Θεός. Just like the physical science
Some scientists can discover some ways to prove certain things. As in spiritual matter, some people can also discover something and then share the result with all of us. Όπως στις φυσικές επιστήμες, οι επιστήμονες μπορούν να ανακαλύψουν κάποια πράγματα και να τα μοιραστούν μαζί μας, έτσι και τις πνευματικές και τις ψυχικές επιστήμες μπορούν να ανακαλύψουν κάποια πράγματα και να τα μοιραστούν και πάλι μαζί μας. The ancient gods and goddesses of Greeks, they have discovered such science, and they have left their footprints, they have left their knowledge behind for us to study. Οι αρχαίες θεές και οι αρχαίοι θεοί των Ελλήνων είχαν ανακαλύψει τέτοια ίχνη και μας τα έχουν αφήσει για να τα ανακαλύψουμε κι εμείς με τη σειρά μας. And some people go deep into this kind of science in order to assimilate the true meaning beyond the words, beyond the human language, in order to discover the spiritual knowledge, and they can also share with us. Και κάποιοι άνθρωποι έχουν εμβαθύνει πέρα από τις λέξεις, έτσι ώστε να δούνε ποιο είναι το νόημα αυτών των λέξεων, ποιο είναι το πραγματικό πνευματικό νόημα, και αυτοί επίσης μπορούν να το μοιραστούν αυτές τις ανακαλύψεις μαζί μας. Like every science and study, whoever likes to know about it must study deeper, must devote more time into the subject. Όπως κάθε επιστήμη χρειάζεται μελέτη, όποιος ενδιαφέρεται να μάθει περισσότερα πρέπει να αφιερώσει χρόνο και να μελετήσει για να εμβαθύνει. Therefore, do not wonder yourself why you do not know, because you did not have time to study very hard. Γι' αυτό μην αναρωτηθείτε γιατί δεν ξέρετε, απλά δεν είχατε το χρόνο για να μελετήσετε περισσότερο. Some of us have devoted the time to study and find the easier way to assimilate in a short time the essence of the teaching of the ancient saints, and we can all share this outcome. Μερικοί από εμάς έχουμε αφιερώσει πολύ χρόνο έτσι ώστε να μελετήσουμε ποια ήταν τα ρητά των αρχαίων και το νόημά τους και την ουσία τους και να βρούμε τον τρόπο να μπορείτε εσείς να το αφομοιώσετε πιο γρήγορα. It is not only time, but it's the sincerity, is the deep longing in the heart to know the secret of the universe that will bring you to the understanding of this wisdom. Δεν είναι μόνο θέμα μελέτης. Πρέπει να υπάρχει ειλικρινής και πραγματική θέληση της καρδιάς να ανακαλύψει τα όσα κρύβει το σύμπαν. And once we understand it fully, we can pass it on to whomever would like to be interested in the same subject. Και από τη στιγμή που το έχουμε κατανοήσει πλήρως, τότε μπορούμε να το μεταδώσουμε και σε όποιον άλλον ενδιαφέρεται για το θέμα αυτό. Knowing God is the only virtue that we must acquire. Το να γνωρίσουμε το Θεό είναι η μόνη αρετή που πρέπει να μάθουμε. Ignorance is the only sin that we must avoid. Η άγνοια είναι το μόνο κακό που πρέπει να αποφύγουμε, το μόνο αμάρτημα. Ignorance make us kill each other, hate each other, damaging each other, competing with each other, and make so much damage to ourselves and to everyone else that we think is not the same opinion. Η άγνοια είναι αυτή που μας κάνει να σκοτώνουμε ένας τον άλλο, να μισούμε ο ένας τον άλλο, να κάνουμε ζημιά ένας στον άλλο και στον εαυτό μας, διότι δεν ξέρουμε πραγματικά τα όσα θα έπρεπε. Ignorance also breeds so many other evils, such as greed, hatred, and makes us suffer so much, because these things make us also hate ourselves. Η άγνοια είναι αυτή η οποία τρέφει και πάρα πολλά άλλα κακά, όπως είναι το μίσος, όπως είναι ο πόθος να αποκτήσουμε υλικά αγαθά και μας κάνει να υποφέρουμε και εμάς και τον συνάνθρωπό μας και να μισούμε με τη σειρά μας τον εαυτό μας. Ignorance means we don't know that we are both a God. Η άγνοια σημαίνει ότι δεν γνωρίζουμε ότι και οι δύο μας είμαστε θεοί. Because all the scriptures say that God lives within this temple. Διότι όλες οι γραφές μας λένε ότι ο Θεός ζει μέσα σε αυτόν τον ναό. So all we see here and everywhere else are God's manifestation in the physical realm.
Διότι ό,τι βλέπουμε εδώ πέρα, τριγύρω μας, όλοι όσοι βλέπουμε, είναι απλά η υλική μορφή του Θεού. Because of this ignorance, we make war with each other and we become greedy of every kind because we are not satisfied with the world. Λόγω αυτής της άγνοιας, πολεμάμε ο ένας τον άλλο και αναζητάμε τα αγαθά του άλλου, γιατί δεν είμαστε ικανοποιημένοι από αυτόν τον κόσμο. Because we came from the kingdom of God, where we never lack anything. So when we are here, we miss that kind of absolute comfort. So we want money, we want a bigger house, we want all kind of things because we miss all this. But doesn't matter how many things we have in here, it's nothing compared to heaven. So we never ever feel satisfied. And the more we have, the more we want. And people accuse us for being greedy. Actually, it's not we are greedy, it's that we lack of comfort here. Επειδή έχουμε συνηθίσει στο Βασίλειο του Θεού, το οποίο έχουμε τα πάντα και δεν μας λείπει τίποτα, όταν ερχόμαστε σε αυτόν τον φυσικό κόσμο, μας λείπουν πάρα πολλά και ζητάμε περισσότερα χρήματα, ζητάμε περισσότερη άνεση, ένα μεγαλύτερο σπίτι, τα θέλουμε όλα. Αλλά δεν είναι αυτό που μας λείπει στην ουσία. Απλά έχουμε συνηθίσει σε περισσότερα και ερχόμαστε σε λιγότερα. Δεν είναι όμως αυτά που αναζητούμε σε αυτό το φυσικό κόσμο, αυτά που θέλουμε στην πραγματικότητα και δεν θα μοιάσει ποτέ με το παράδεισο. Οπότε, γι' αυτό το λόγο, δείχνουμε αυτή τη συμπεριφορά που δείχνουμε και αισθανόμαστε ότι μας λείπει πάντα κάτι. The only thing to stop this is enlightenment, is knowing our true self. Ο μόνος τρόπος να συστηματίσουμε αυτή τη συμπεριφορά είναι να διαφωτιστούμε, να γνωρίσουμε τον ίδιο μας τον εαυτό. That means we visit the kingdom of God, we visit our true home whenever we want every day in order to know that we have something better and everything here is just temporarily and we lose interest in these fake things because we know the true glory. Αυτό σημαίνει ότι μπορούμε να επισκεφτούμε το Βασίλειο του Θεού, μπορούμε να επισκεφτούμε το τόπο όπου έχουμε τα πάντα καθημερινά και να ξέρουμε ότι βρισκόμαστε εδώ μόνο προσωρινά και ότι αυτή είναι η πραγματική μας μοίρα και να ξεχάσουμε τα μοιραία που θεωρούμε εδώ πέρα σε αυτόν τον κόσμο. Because ignorant, not knowing the true self, we do too much harm to us as well as everyone around us. Διότι μέσω της άγνοιας, μη γνωρίζοντας την πραγματική μας υπόσταση, κάνουμε πάρα πολύ ζημιά στον εαυτό μας και στους ανθρώπους γύρω μας. Look at all the poison that most of the people try to bring into their beautiful temple of God. The alcohol, the cigarette, the drug, the whatever, poison, you name it. And they are expensive. You pay expensive for poison and killing yourself slowly. Δείτε πόσοι άνθρωποι βάζουν δηλητήριο μέσα στο σώμα τους. Μιλάω για το υνόπνευμα, για τα τσιγάρα, για τα ναρκωτικά. Και όλες αυτές οι ουσίες είναι ακριβές. Πληρώνουμε μια περιουσία για να βάλουμε στο σώμα μας μέσα δηλητήριο. Because you think this will bring you relief, bring you bliss. It seems so, except that the long-term effect is terrible. Διότι πιστεύετε ότι αυτό θα σας ανακουφίσει, αυτό πραγματικά θα σας οδηγήσει σε μια έκσταση. Αλλά δυστυχώς τα μακροπρόθεσμα αποτελέσματα δεν υπάρχουν. Είναι βραχυπρόθεσμα τα αποτελέσματα αυτά. There are more deaths every year and concerning smoking disease every year, more than war can ever bring. So don't worry about war even. We are killing ourselves already. Υπάρχουν περισσότεροι θάνατοι που οφείλονται στο τσιγάρο κάθε χρόνο από ότι πόσοι θάνατοι προέρχονται από τον πόλεμο. Γι' αυτό μην ανησυχείτε για τον πόλεμο. Σκοτώνουμε ήδη τον εαυτό μας. And alcohol and drug, of course. Και φυσικά μιλάω και για το υνόπνευμα και για τα ναρκωτικά. You know it better than me. You know it, everyone knows it, but they do it willingly. Why? Το γνωρίζετε καλύτερα από μένα. Το γνωρίζετε εσείς, το γνωρίζουν όλοι. Αλλά το κάνουν με τη θέλησή τους. Γιατί? It is because we lack of comfort here. We grab anything that promising heavenly peace and happiness. Ο λόγος είναι ότι μας λείπει η άνεση εδώ πέρα. Προσπαθούμε να πιαστούμε από οτιδήποτε που πιστεύουμε εμείς ότι θα μας φέρει ειρήνη και ευτυχία. So,
In order to cure all this, we must know ourselves. We must go to heaven every day to get the true things to our spiritual need, so that we do not have to subdue to all this poisonous substitute, killing our body, numbing our brain, and then damaging other people around us, and cause suffering, misery, worry to the loved ones. Γι' αυτό λοιπόν πρέπει να γνωρίσουμε τον εαυτό μας. Πρέπει να πάμε στο Βασίλειο του Θεού κάθε μέρα και να γνωρίσουμε την πραγματική μας υπόσταση, έτσι ώστε να μην δημιουργούμε αυτή τη ζημιά τριγύρω μας, να μην δημιουργούμε αυτό το πόνο στα μάτια των άλλων, να μην βάζουμε στο σώμα μας αυτές τις δηλητηριώδεις ουσίες και να μην αναισθητοποιούμε το μυαλό μας. We have known that since the old time, most of the people who knows God, they begin not to feel interested much in the world anymore, so they can forsake all the temporarily comfort of this world. But we don't have to do that. We can have both. Γνωρίζουμε ότι από αρχαιοτά των χρόνων, όσοι γνωρίζουν την πραγματική τους υπόσταση και το Βασίλειο του Θεού, μπορούν μετά να απαρνηθούν ότι είναι όλες τις ανέσεις αυτού του κόσμου. Δεν είναι όμως ανάγκη να το κάνουμε αυτό και να τα απαρνηθούμε κι εμείς. Μπορούμε να έχουμε και τα δύο. We can also forsake it, everything, because we will not truly feel the need of any things of this world anymore. But because we are in a modern time, we keep everything as usual for the sake of being simple and carry on our temporarily existence until we go back to our true home. Θα μπορούσαμε βέβαια να απαρνηθούμε όλα τα πράγματα αυτού του κόσμου, αλλά για λόγους απλότητας, επειδή ζούμε σε αυτό το σύγχρονο κόσμο, για να συνεχίσουν τα πράγματα ως έχουν, θα συνεχίσουμε να απολαμβάνουμε τις ανέσεις αυτές. Because so many gods and goddesses have visited our planet and blessed us with so much spiritual grace, so that our world has become more civilized, more modernized, and more full of all kind of comfortable scientific equipments. So we should make use of this as the grace of God. Επειδή τόσοι θεοί και τόσες θεές έχουν επισκεφτεί το πλανήτη μας και μας έχουν ευλογήσει με την πνευματική τους χάρη, ζούμε σε ένα πιο πολιτισμένο, σε ένα πιο σύγχρονο κόσμο, με περισσότερες ανέσεις. Γι' αυτό λοιπόν θα πρέπει να τους ευχαριστήσουμε για αυτή την ευλογία και να χρησιμοποιούμε αυτά τα εργαλεία που μας έχουν χαρίσει. But in order to thank God for this, because we feel grateful, then we must know who God is. We must thank Him personally. We must talk to Him. We must listen to what He is saying to us to continue with this beautiful planet and to serve our brothers and sisters the way He wants it. Γι' αυτό λοιπόν, για να ευχαριστήσουμε τον Θεό και να δείξουμε την ευγνωμοσύνη μας, πρέπει να το κάνουμε προσωπικά, πρέπει να μιλήσουμε στον ίδιο. Γι' αυτό πρέπει να ξέρουμε ποιος είναι ο Θεός, πρέπει να ξέρουμε να Του μιλάμε, πρέπει να ξέρουμε να Τον ακούμε και πρέπει να μάθουμε να μιλάμε μαζί Του, έτσι ώστε να μπορούμε να υπηρετήσουμε τον πλανήτη μας και τον συνάδελφό μας, τον συνάνθρωπό μας. We all want to believe in God, but sometimes it's difficult because we don't have a direct contact. Όλοι θέλουμε να πιστεύουμε στο Θεό, αλλά πολλές φορές είναι δύσκολο γιατί δεν έχουμε αυτή την αμεσότητα της επαφής μαζί Του. We do want to be good to our brothers and sisters. We do want to share our wisdom, our wealth to everyone, but we just do not have much. Θέλουμε να είμαστε καλά με τον συνάνθρωπό μας, θέλουμε να μοιραζόμαστε τον πλούτο μας και τη σοφία μας μαζί τους, απλά δεν έχουμε πολύ πλούτο ούτε πολύ σοφία. We are here to show you how to achieve these things that is always the deepest desire in your heart. Και είμαστε εδώ σήμερα για να σας δείξουμε πώς μπορείτε να επιτύχετε όλα αυτά που είναι πραγματικά οι πιο βαθιές επιθυμίες της καρδιάς σας. The prayers, the rituals, the fasts sometimes bring us a little comfort and a little glimpse of God, but we must do more than that in order to know the complete self, the complete true self, which is God's
and goddesses' quality. Οι προσευχές, οι νηστείες, οι τελετές μας δίνουν ίσως μια ματιά, μια σύντομη ματιά σε όλα αυτά για όλα αυτά που μιλάμε σήμερα. Αλλά εμείς θα θέλαμε να δούμε ολόκληρη την εικόνα, να έχουμε μια πιο συνεχή επαφή. To do more doesn't mean we forsake our work, forget our family, and don't eat, don't sleep, all kind of asceticism. No, we carry on with our life. We just save a little time to communicate with the divine. Το ότι θα τα έχουμε όλα δεν σημαίνει ότι πρέπει να παραιτηθούμε αυτόν τον κόσμο, την οικογένειά μας, ότι δεν θα μιλάμε, δεν θα τρώμε, δεν θα κοιμόμαστε. Όχι, απλά θα εξοικονομούμε κάποιο χρόνο έτσι ώστε να μπορούμε να επικοινωνούμε με το Θείο. And as the more we communicate with the divine, the more time we even have, because we will need less of every other thing, less sleep even less food, less whatever we think before is so comfortable, so necessary to us. Και όσο περισσότερο επικοινωνούμε με το Θείο, τόσο περισσότερο χρόνο θα έχουμε στη διάθεσή μας. Γιατί θα χρειαζόμαστε λιγότερο τροφή, λιγότερο ύπνο, λιγότερα από όσα νομίζαμε ότι ήταν τόσο απαραίτητα για αυτή τη ζωή και για την άνεσή μας. Because the body is nourished not only by food, but by spiritual grace. Διότι το σώμα τρέφεται όχι μόνο από τη τροφή, αλλά και από τη Θεία Χάρη. Otherwise, why a person who die cannot move anymore, cannot talk anymore, cannot think anymore. His whole body, the brain, everything is intact. Why he keep motionless? Διαφορετικά, γιατί κάποιος ο οποίος έχει πεθάνει δεν μπορεί να σκεφτεί πια, δεν μπορεί να κινηθεί, δεν μπορεί να κάνει τίποτα. Το σώμα του είναι εντάξει, απλά λείπει η Θεία Χάρη, λείπει η παρουσία του. The person who's dead, it means the person, his soul, his divine self has left this physical instrument and go elsewhere. Όταν κάποιος πεθάνει, σημαίνει ότι η θεϊκή του υπόσταση έχει φύγει από αυτό το εργαλείο που έχουμε σε αυτή τη γη και έχει πάει αλλού. So that divine self, that true person must be fed, must be taken care of also in order for this body, meanwhile, to also function perfectly. Αυτό σημαίνει ότι αυτή η θεϊκή υπόσταση, αυτή η πραγματική υπόσταση του ανθρώπου θα πρέπει να τραφεί και αυτή κανονικά, έτσι ώστε να μπορεί αυτό το σώμα το οποίο ζούμε να λειτουργεί τέλεια. So if we practice spiritual meditation or contemplation through spiritual prayers, that means we also take care of the body, that means we water the plant from the root, not from the leaves. Αν λοιπόν εξασκηθούμε στο διαλογισμό, στην πραγματική προσευχή, τότε αυτό σημαίνει ότι τρεφόμαστε από τις ρίζες. Είναι σαν να ποτίζουμε ένα φυτό από τις ρίζες και όχι απλά να δίνουμε νερό από τα φύλλα. So that's the principle of the universe. Seek you first the kingdom of God and everything else will be given unto you. Αυτές λοιπόν είναι οι αρχές του σύμπαντος. Αναζητήστε τον εαυτό σας και μετά ό,τι θελήσετε από το Βασίλειο του Θεού θα το έχετε. Lo and behold, the kingdom of God is not far, the kingdom of God is at hand. It's very near, it's within you. It's every second we can see. Αναζητήστε και θα δείτε ότι το Βασίλειο του Θεού δεν είναι μακριά, είναι πολύ κοντά, είναι δίπλα στα χέρια σας. Μπορείτε να το αγγίξετε και να το βιώσετε. So if the kingdom of God is at hand, we can see it. Αν λοιπόν το Βασίλειο του Θεού είναι κοντά, μπορούμε να το δούμε κιόλας. I can assure you we can. Σας διαβεβαιώ λοιπόν ότι μπορούμε. If I can, he can. All of our people, thousands and thousands of people already can. I'm sure you can. And I can prove it to you immediately. The moment you want it, we have time for each other, you will see it right away. Αν μπορώ εγώ, μπορεί και αυτός, έχουν μπορέσει και χιλιάδες άλλοι, μπορείτε και εσείς. Και τη στιγμή που θα το θελήσετε και έχουμε λίγο χρόνο μαζί, μπορείτε να το βιώσετε και εσείς. You might see the whole kingdom in 1 second, you might see a little bit, it depends on you. Ίσως να δείτε ολόκληρο το βασίλειο μέσα σε ένα δευτερόλεπτο, ίσως να δείτε ένα μικρό μέρος του, εξαρτάται από εσάς. But something you will see. Θα δείτε όμως κάτι. So that we can be assured that after we die, we're not going to hell,
there is life exists forever and ever, and there is truly heaven awaiting us. Έτσι θα είμαστε σίγουροι ότι όταν πεθάνουμε δεν θα πάμε στην κόλαση. Υπάρχει η αιώνια ζωή και ο παράδεισος που μας περιμένει. In the Bible, a saint has said that he dies daily. Why should he die daily? And what for? Στη βίβλο υπάρχει η αναφορά ενός Αγίου που λέει ότι πεθαίνει καθημερινά. Γιατί όμως να χρειάζεται να πεθαίνει καθημερινά? Yeah, and it is said that forsake the flesh for the spirit, so that you will begin to live. What does that mean? Λέει ότι πρέπει να απαρνηθείτε το σώμα για το πνεύμα, έτσι ώστε να μπορείτε να ξεκινήσετε να φεύγετε από αυτό. Τι σημαίνει αυτό? They both mean the same. Και τα δύο σημαίνουν το ίδιο πράγμα. Means that we can die while living, visiting heaven, coming back again, continue our duty, and go back to heaven, come back again, just like we own the two worlds. Και σημαίνει το εξής, ότι μπορούμε κάθε μέρα να πεθαίνουμε, να πάμε στο παράδεισο, μετά να επιστρέφουμε στο σώμα μας, να κάνουμε το καθήκον μας, την επόμενη μέρα πάλι να πεθάνουμε, να πάμε στο παράδεισο και να επιστρέφουμε και να συνεχίσουμε. Today I will remind you. Σήμερα θα σας υπενθυμίσω. After the lecture, if you want. Μετά τη διάλεξη, εφόσον θέλετε κι εσείς. And every day you can do the same. Και κάθε μέρα μπορείτε να κάνετε το ίδιο. It's as simple as taking the glass off your face. Είναι τόσο απλό όσο να βγάλετε τα γυαλιά από το πρόσωπό σας. And that is why many of us don't know. Και γι' αυτό πολλοί από εμάς δεν το γνωρίζουμε. Because we think heaven is something very difficult to attain. We must punish ourselves for our sins. We must fast for many months. We must do this and that and other. Why? Why should we do all this? We are God. Πολλοί από εμάς πιστεύουν ότι είναι πολύ δύσκολο να μπούμε στις πύλες του παραδείσου, ότι θα πρέπει να τιμωρήσουμε τον εαυτό μας, θα πρέπει να νηστέψουμε πάρα πολύ. Και εγώ πιστεύω ότι δεν χρειάζονται όλα αυτά. Γιατί να χρειάζονται? Είμαστε ήδη θεοί. Every scripture say that at least we are the children of God. Όλοι οι συγγραφές λένε ότι είμαστε τουλάχιστον τα παιδιά του Θεού. If the prince is the son of the king, does he have to do any penalty, any suffering in order to be a prince? He is already a prince. Αν ο πρίγκιπας είναι ο γιος του βασιλιά, θα πρέπει να υποφέρει για να είναι πρίγκιπας. Είναι ήδη πρίγκιπας. The reason we suffer because we forget that we are prince. Ο λόγος που υποφέρουμε είναι ότι ξεχνάμε ότι είμαστε πρίγκιπες. And we let the servants, which is the wickedness of this world, the negativity of this world, torture us. Και αφήνουμε στους υπηρέτες, που είναι η αρνητική πλευρά αυτού του κόσμου, η αρνητικότητα, να μας μιλάνε. I'm here to remind you, to help you, bring you back to the protection and help you to remember that you are God. It's not by saying this you will remember. It is by the invisible awakening of your own God power within yourself at the time of so-called initiation that you will know that you are the children of God. Και είμαι εδώ να σας υπενθυμίσω και να σας επιστρέψω στην προστασία. Είμαι εδώ για να σας θυμίσω για το Θεό μέσα σας. Και δεν είναι μέσω αυτών των λόγων που θα το καταφέρω αυτό, αλλά είναι μέσω της αόρατης αφύπνισης που θα σας επιτρέψω να έχετε, της αφύπνισης για τη θεϊκή σας υπόσταση, και αυτό θα γίνει μέσω της μοίησης. In this world, everything needs a confirmation, certificate, diploma, physically, in order for us to know who we are. Σε αυτόν τον κόσμο χρειαζόμαστε βεβαιώσεις, πιστοποιητικά, διπλώματα για να γνωρίζουμε ποιοι είμαστε. In the kingdom of God, we have invisible diploma, invisible education, so that we know who we are. Στο Βασίλειο του Θεού υπάρχουν αόρατα διπλώματα και βεβαιώσεις, πιστοποιητικά, για να γνωρίζουμε ποιοι είμαστε. And that you will learn today, and then you earn it every day, and then you graduate. Και αυτό θα το μάθετε σήμερα και κάθε μέρα στο εξής, και μετά θα αποφοιτήσετε. Because it doesn't take long to see God. It takes long to reacquainted with ourselves, with our own true self again. Γιατί δεν μας παίρνει πολύ χρόνο για να δούμε το Θεό, θα μας πάρει όμως χρόνο για να ξαναγνωρίσουμε τον εαυτό μας, τον πραγματικό μας εαυτό.
because we are so used to with this physical body, with this physical world and the thinking of this world, that it takes a little while for us to truly assimilate the teaching of heaven. Otherwise, it takes only seconds to know God. And every day you can know God again and again until you truly remember. Έχουμε συνηθίσει τόσο πολύ το σώμα μας και έχουμε συνηθίσει τόσο πολύ αυτό το υλικό κόσμο που μας παίρνει κάποιο καιρό για να μάθουμε και για να ξαναγνωριστούμε με το Θείο. Δεν μας παίρνει πολύ καιρό να δούμε το Θεό. Μπορεί να μας πάρει κάποια δευτερόλεπτα, αλλά μας παίρνει κάποιο καιρό για να αφομοιώσουμε τις διδασκαλίες του Παραδείσου, του Θείου και να γνωρίσουμε και να τις αφομοιώσουμε στη ζωή μας. These things cannot be achieved by listening, cannot be achieved by seeing, cannot be achieved by reading. It has to be achieved quietly, all by yourself, because your wisdom will be reopened and you will recognize yourself, which is God. Αυτό δεν μπορούμε να το κάνουμε διαβάζοντας, δεν μπορούμε να το κάνουμε ακούγοντας ή μελετώντας. Πρέπει να το κάνουμε κάθε μέρα σιωπηλά μόνοι μας, έτσι ώστε να ανοιχτούμε στη σοφία που έχουμε μέσα μας. But of course I have to say something so that you'll be introduced to this way of heaven again. In case you have any more question, I'll be willing to answer before you decide whether you want to remember your great self or not. Φυσικά, εγώ πρέπει να σας πω κάτι για να σας υπενθυμίσω αυτό το δρόμο. Εάν έχετε οποιασδήποτε ερωτήσεις, μπορώ να τις απαντήσω πριν να πάρετε οποιαδήποτε απόφαση σχετικά. Thank you very much for your attention and God bless you. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ για την προσοχή σας και σας στείλω την ευλογία μου. I hope you have enjoyed our communication. Ελπίζω να χαρήκατε αυτή την επικοινωνία που έχουμε. Supreme Master Ching Hai's lectures are not a complete meditation instruction. Please do not try alone. For free of charge guidance, please visit www.godsdirectcontact.org or contact any of our centers near you. Ευχαριστούμε για την υπέροχη παρουσία σας στο σημερινό επεισόδιο στα Λόγια Σοφίας. Δείτε μας ξανά την Τρίτη για το δεύτερο μέρος αυτής της βαθιστοχαστής διάλεξης με τίτλο «Το να γνωρίσουμε τον Θεό είναι ύψιστη αρετή». Ακολουθεί το ταξίδι στον κόσμο της αισθητικής, αμέσως μετά τα αξιοσημεία τα νέα. Παρακαλούμε μείνετε συντονισμένοι με το κανάλι Supreme Master Television. Ευχόμαστε η ζωή σας να πλημμυρίζει με την αιώνια αγάπη του Θεού. Thank you for your wonderful presence for today's episode of Words of Wisdom. Join us again on Tuesday for part 2 of this wisdom-filled lecture titled Knowing God is the Highest Virtue. Up next is a journey through ascetic realms, right after noteworthy news. Please stay tuned to Supreme Master Television. May your life be immersed in God's everlasting love. For more details, please visit www.suprememastertv.com/WOW